Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να εισάγουμε αλληλεπιδραστικό περιεχόμενο με διαφόρων τύπων ασκήσεις μέσα στην ηλεκτρονική μας τάξη, κάνοντας χρήση του αποθητηρίου του φωτόδεντρου. Καταρχάς, συνδεόμαστε στην ηλεκτρονική τάξη προκειμένου να δούμε πώς μπορούμε να ενεργοποιήσουμε το αντίστοιχο εργαλείο στο ηλεκτρονικό μας μάθημα. Όπως βλέπετε εδώ, το περιεχόμενο H5P είναι στα ανενεργά εργαλεία. Προκειμένου να το ενεργοποιήσουμε, πάμε στη διαχείριση μαθήματος, εργαλεία και το προσθέτουμε στη λίστα με ενεργά εργαλεία. Πατάμε υποβολή και πλέον στα ενεργά εργαλεία θα υπάρχει και αυτό. Το περιεχόμενο PHP είναι περιεχόμενο το οποίο μπορούμε είτε να δημιουργήσουμε είτε να το εισάγουμε από κάποιο αποθετήριο. Όπως βλέπετε, πατώντας δημιουργία μπορούμε να δημιουργήσουμε διαφόρων τύπων δραστηριότητες, αλλά πολλές φορές είναι ευκολότερο να αναζητήσουμε μέσα από το αποθετήριο του φωτόδεντρου κάποιο περιεχόμενο και να το εισάγουμε μέσα στο μάθημά μας. Είμαστε λοιπόν στο αποθετήριο του φωτόδεντρου και έχουμε κάνει αναζήτηση για περιεχόμενο ή μη content στη βαθμίδα που επιθυμούμε εκπαίδευσης. Από εκεί και πέρα μπορούμε να αναζητήσουμε και με περισσότερα κριτήρια υλικό με βάση το μάθημα, τον τύπο αντικειμένου κτλ. Αυτή τη στιγμή εντοπίζονται 336 δραστηριότητες που μπορούν θεωρητικά να εισαχθούν μέσα στο e-class. Αναζητούμε τη δραστηριότητα που μας ενδιαφέρει . Για παράδειγμα, ας πάρουμε την πρώτη και αντί να τη χρησιμοποιήσουμε πατώντας το ματάκι, πατάμε το κουμπάκι της λήψης. Αποθηκεύεται στις λήψεις ένα αρχείο που έχει επέκταση H5P. Οπότε, στο επόμενο βήμα θα πάμε στη ηλεκτρονική τάξη και θα το εισάγουμε μέσα στο ηλεκτρονικό μας μάθημα. Είμαστε λοιπόν στην κατηγορία περιεχόμενο H5P στο ηλεκτρονικό μας μάθημα και αυτό που κάνουμε είναι, αντί να κάνουμε δημιουργία, πατάμε εισαγωγή. Αναζητούμε το αρχείο στις λήψεις που έχει επέκταση H5P και το ανεβάζουμε. Και πλέον η δραστηριότητα υπάρχει μέσα στο ηλεκτρονικό μας μάθημα. Πάμε στην προβολή μαθητή για να το δούμε. Ο μαθητής βλέπει τις δραστηριότητες και μπορεί να πατήσει το Olympic Sport και να τρέξει την αντίστοιχη δραστηριότητα